ένας Καυκάσιος Γιάννης Χαραλαμπίδης και όλαλης. Ας λέω σας παιδιά ένα μεσάλ. Ένας Αλεπός και ένας Άρκος και ένας Λύκος έρθανε σταύρωσαν σε έναν σταυροστά τα παν. Λέω ένας τον άλλον, είνομες παραδέλφια, είνομες. Σκόθανε πηγικά, είπανε ας παίρνουμε τα μπέλια και τα μακέλια και πάμε χταλεύουμε και τρώγουμε, ζούμε. Σίτα πήγανε χταλεύανε, έβραν έναν κουτί μέλ. Είπε ένας ο Άρκον, δεν βάτε σκόστε του βραδύ και πάμε τρώγωμα. Εκεί σκόθεν πήγαινε ο Άρκον, πήγαινε έσκωσε να γεκλώσει την κέρθεν. Έρθεν, αλεπών πονηρός διάβολος. Σίτα χτάλευεν εδώ και σωνούνα το μέλ και τσάιξεν. Ντόε. Είπε να τον λίγο και Άρκον ντόε. Είπε για κουίζνε με να βαφτίζω από αυτό έναν τσιράχ. Δε, εκλώστην και έρθεν. Παραμεντέκολλη το τσιράχος, είπε σκάλωστης. Επίεν άλλο μίαν στη δεύτεραν φοράν, επίεν ύμσωσεν το μέλ και έρθεν. Η παραμεντέκολλη το τσιράχος, είπε ύμσωστης. Αρεχτάλεψα να σε κι άλλο στα 3 φορά σαπάν. Ντόε φέγεται με ατσαχτή δουλεία, μη τζαίζεται. Είπαν ντόε, είπαν για ξαν τσιράχ βαφτίζω. Δεν πάει πάνω τον. Επίεν και έρθεν, είπαν δεν κόλλησε σειράς, είπαν ηλιστής κουπιστής. Άρα χτάλεψαν ούς του βραδιαγικά, σκόθανε και πήγαν στο σπίτι, είπαν να σπάμε τρώμε το μέλ. Επίανε, θερούν νέα μέλ, νέα τίδε. Είπανε αυτού το μέλ, ποιος έφερνα. Ο ένας λέει εσύ έφεσα, άλλος λέει εσύ έφεσα, άλλος λέει εσύ έφεσα. Και μπορούσαν να βρήκαν ποιος έφερνα. Είπανε καλύτερα ας κίνες κάκι. Κλειδώναν την πόρτα. Όποιος σέζαφ κάτα, εκείνος έφεραν το μέλ. Εκλείδωσαν την πόρτα και έπεσαν κάτω. Μέσα ανοιχτή, εσκόθαινα λοιπόν, έσπιξαν το μέλ. Ασέζαφ κάτα τα αυτά και ξέρ. Επίεν γάλα, άρκον χορογγής. Επίεν γάλα, έχεις στον κόλλον τ' άρκονος. Σκόθαν να μπορούμε να το τέρις. Τα άρκονος η κοιλιά είναι στικών και ο κόλλος σας κάτω μέρο. Είπεν εσύ έφερες το μέλ. Όχι, εγώ και έφαγα. Όχι. Απάμε φτάμε έναν τσουχούρ και όποιος λάνε και βαπάνγκες, εκείνος έφεραν το μέλ. Επήκαν έναν τσουχούρ, επίανε η κασίτα αλαγγεύνε, αλεπών λαφρός. Λάγγευσε να παρά, έπιεν ους πέραν. Έρθεν και ο Λύκον, ελάγγευσε και εκείνος, έπιεν ους πέραν. Έρθεν Άρκον, αμοντελάγγευσε και ρούξε να πες. Ρούξε να πες, όχι σαπαδά, κι άλλος από εκεί, εντό κάνα τον, και άρχισε είπαν, εμείς τώρα, αφού κι έχουμε εμπιστοσύνη αν ο εις τον άλλον, ας χορήγουμε και πάμε, ο εις σέργωνε μου, κι άλλος άλλο, κι άλλος άλλο. Επαίγηκα ξεχωρίγανε και πήγαν ο εις αδά, κι άλλος εκεί, κι άλλος σ' άλλο μέρος και γλίτωσαν.